Η φράση αυτής της εβδομάδας είναι «Το μήλο κάτω από τη μιλιά θα πέσει». Μου αρέσουν πάρα πολύ οι παροιμίες. Ας δούμε πότε και πώς τη χρησιμοποιούμε. Συνήθως τα παιδιά μοιάζουν εμφανισιακά στους γονείς τους. Πολλές φορές όμως τα παιδιά μοιάζουν με τους γονείς τους και στον χαρακτήρα. Έχουν την ίδια συμπεριφορά και τις ίδιες συνήθειες. Σε αυτή την περίπτωση χρησιμοποιούμε τη φράση που μαθαίνουμε σήμερα. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Ο Γιώργος κάθε βράδυ παίζει χαρτιά. Τους τελευταίους μήνες έχει χάσει πολλά χρήματα. Το μήλο κάτω από τη μιλιά θα πέσει και ο πατέρας του τα ίδια έκανε. Θέλω να μου πείτε στα σχόλια εάν πιστεύετε πως ισχύει αυτό που δηλώνει η συγκεκριμένη παροιμία και εάν υπάρχει και στη δική σας γλώσσα η ίδια ή παρόμοια φράση. Μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάσετε τα επόμενα μαθήματα. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Γεια σας!